Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι. Είναι πάρα πολλά τα μηνύματά σας. Θα έρθω εκεί αργότερα. Θέλω να ανοίξουμε την κουβέντα μας για το άλλο θέμα που σας είπα στην εισαγωγή. Θα θυμάστε, όσοι είστε έτσι πιστοί τηλεθεατές και τηλεθεάτριες, ότι σας είχαμε δείξει ένα βιντεάκι την Τετάρτη που διαδηλωτές χωρίς κουκούλες, χωρίς μάσκες, με βερμούδες και γυαλιά ηλίου, και ο ένας φορούσε μάσκα για τον κορονοϊό. Να δω το βιντεάκι. Κυνηγούνται έτσι από την ομάδα δράση που εμφανίζεται πάρα πολύ μαχητική και βλέπουμε μπροστά μας μια εντυπωσιακή κλωτσοπατινάδα σε άνθρωπο ο οποίος κρατάει μόνο την σημαία της συλλογικότητάς του. Ευτυχώς που υπήρχαν άνθρωποι με τα κινητά τους και με τις κάμερές τους να καταγράψουν και βλέπετε εκεί 7 κλωτσάνε και βαράνε έναν. Μετά ακολούθησε και ένας δεύτερος. Είναι, γιατί... Έλα, ο κύριος είναι ο κύριος Λάλος, αν δεν κάνω λάθος, που τρώει αυτό το σοβαρό ξύλο. Και ο άλλος, ο κύριος με τα μαύρα, είναι ο κύριος Τιτκόβ, stand-up comedian, πάρα πολύ γνωστός και πάρα πολύ επιτυχημένος. Οι δύο αυτοί νέοι άνθρωποι, οι οποίοι έχουν κάνει το ατόπιμα να είναι μέλη μιας οργάνωσης, λοιπόν, συνελήφθησαν γιατί συμμετείχαν σε αυτήν την αντιφασιστική διαδήλωση που έγινε. Λοιπόν, και έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας την συνήγορό τους, την κυρία Αντωνία Λεγάκη. Κυρία Λεγάκη, καλησπέρα, ευχαριστούμε που είστε κοντά. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ και εγώ. Κυρία Λεγάκη, διαφωτίστε μας λίγο, εσείς που έχετε μεγάλη εμπειρία και σε τέτοιου τύπου υποθέσεις. Συμβαίνει αυτό να σου λένε από εδώ και πέρα δεν θα πηγαίνεις στα Εξάρχεια? Όχι μόνο δεν είναι πρωτοφανές, αυτό έχει ξανασυμβεί σε ακραίες στιγμές, ας πούμε μετά το Δεκέμβρη του 8. Ναι, ναι. Εδώ όμως δύο πράγματα θα ήθελα να σημειώσω. Πρώτον, ως Εξάρχεια περιγράφεται μια περιοχή από την Ασκληπιού ως Πατησίων, την Αλεξάνδρας και την Πατησίων, άρα στην πραγματικότητα το κέντρο της Αθήνας. Σε αυτό το κέντρο της Αθήνας οι άνθρωποι αυτοί δουλεύουν, αυτοί οι δύο στους οποίους έχει εφαρμοστεί αυτή είναι οι άνθρωποι, να το πούμε. Ο ένας είναι καλλιτέχνης. Στην πραγματικότητα αυτά τα παιδιά κάνουν ο καθένας τρεις δουλειές. Τρεις δουλειές με ένσημα σημειωτέων. Τρεις δουλειές με ένσημα τα οποία τα προσκομίσαμε στο δικαστήριο. Mm-hmm. Από αυτές τις τρεις δουλειές, τουλάχιστον τις δύο τις κάνουν μέσα σε αυτό το χώρο που τους απαγορεύτηκε να κυκλοφορούν. Μέσα σε αυτό το χώρο που όχι μόνο δεν επιτρέπεται γενικά ή είναι καταχρηστικό ή είναι άδικο, ρητά και κατηγορηματικά το Σύνταγμα απαγορεύει στην ελληνική επικράτεια να περιορίζεται η κυκλοφορία των πολιτών και κατ' εξαίρεση το επιτρέπει μετά από δικαστική απόφαση ποινικού δικαστηρίου. Δηλαδή, καμία σχέση με αυτό που συνέβη σήμερα, που ένας ανακριτής και ένας εισαγγελέας αποφάσισαν ότι αυτά τα παιδιά δεν θα πάνε μέχρι το δικαστήριο, δηλαδή για μερικά χρόνια, σε καμία δημόσια συγκέντρωση. Ειλικρινά, εγώ ακόμα ρωτάω, δεν είμαι σίγουρη ότι το έχω ακούσει αυτό, σε καμία δημόσια συγκέντρωση τα δικαιώματα των πολιτών μπορούν να περιορίζονται πάντα με αιτιολογημένες αποφάσεις, δεν είχαμε καμία αιτιολογία, και φυσικά να περιορίζονται και όχι να καταργούνται. Και εδώ τους το καταργεί εξ ολοκλήρου. Εννοείται ότι είναι αντισυνταγματικό και παράνομο και το ένα και το άλλο. Κυρία Λεγάκη, γιατί κατηγορούνται οι δύο αυτοί νέοι άνθρωποι? Αφού σας βάλω ακόμα τη μία σοβαρότατη παραβίαση, θα σας απαντήσω αμέσως και σε αυτό. Ευχαριστώ. Η επόμενη σοβαρότατη παραβίαση είναι η παραβίαση της διάταξης του Συντάγματος του άρθρου 7, η οποία ακολουθείται από το 137α άρθρο του ποινικού κώδικα, η οποία αφορά τα βασανιστήρια. Τα βασανιστήρια που εσείς περιγράφετε πολύ σωστά ότι είδε όλη η Ελλάδα να συμβαίνουν μπροστά στα μάτια της, όταν πάνοπλοι αστυνομικοί. Αυτό δεν ήταν χειροπέδηση που είδαμε, κυρία Λεγάκη. Αυτό ήταν κλωτσοπατινάδα. Όχι μόνο κλωτσοπατινάδα, επειδή υπάρχουν αρκετά βίντεο τα οποία αναλύθηκαν καρέ-καρέ, έχουμε φωτογραφίες στις οποίες φαίνεται ότι οι αστυνομικοί τους απέσπασαν τις σημαίες και τις χρησιμοποίησαν για να κάνουν λαβές, για να τους σπάσουν τα χέρια, για να τους εξαρθρώσουν τον νόμο. Υπάρχει φωτογραφία με τον αστυνομικό, ο οποίος αυτή τη χοντρή μπότα με τις περίφημες ασπίδες μπροστά την φέρει στο σαγόνι του νεαρού Λάλου. Είναι και αδύνατο το παιδί. Και τα δύο παιδιά είναι αδύνατα και με αυτοθυσία υπερασπίστηκαν το ένα το άλλο. Μπήκε στη μέση ο Λάλος να φάει αρκετό ξύλο και αυτός για να μην πεθάνει ο φίλος στο Τιτκόβ.
Αυτά τα βασανιστήρια λοιπόν, που φυσικά είναι κακουργήματα, αυτεπαγγέλτως διοκόμενα, τα δείξαμε στον ανακριτή και στον εισαγγελέα. Κανένας από τους δύο δεν είχε την παραμικρή προθυμία να το πω, διάθεση να το πω, να ασκήσει στοιχειωδώς προανάκριση για την έρευνα και ανακάλυψη του ποιοι ήταν αυτοί οι μασκοφόροι αστυνομικοί, χωρίς διακριτικά, χωρίς καμία δυνατότητα για μας. Η ομάδα δράση είναι ειδική φρουρή, κυρίως, κυρία Λεγάκη, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Ειδική φρουρή είναι. Κανονικά θα έπρεπε να φέρουν διακριτικά. Και σύμφωνα με τον νόμο, οι πολίτες έχουν το δικαίωμα να υποβάλουν μήνυση και έκκληση στους αστυνομικούς οι οποίοι παραβαίνουν τον νόμο. Εννοείται ότι δεν έχουμε τέτοια δυνατότητα. Όταν οι άνθρωποι αυτοί δρούν πάντα κατόπιν εντολής, αυτό να το ξεκαθαρίσω εξ αρχής, δεν παθαίνουν παράκρουση οι αστυνομικοί ομαδικοί, και στη συγκεκριμένη περίπτωση και σε όλες τις άλλες, δίνεται η εντολή και λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο όμως. Κυρία Λεγάκη, χαρακτηριστικά. Ναι, κυρία Λεγάκη, ένδικα μέσα υπάρχουν για να ανατρέψετε αυτή την πρώτη απόφαση? Ακούστε, υπάρχουν όμως αυτή τη στιγμή. Ακόμα δεν έχουμε προλάβει να συζητήσουμε. Είναι σαφές ότι δεν πρόκειται να τα αφήσουμε έτσι. Είναι σαφές ότι πρώτα απ' όλα θα απευθυνθούμε στην κοινωνία και μαζί με την κοινωνία και τις συλλογικότητές της και τις συλλογικότητες όλων των πολιτών θα διεκδικήσουμε και δικαστικά την δικαίωση για την άσκηση των δικαιωμάτων μας. Δεν αυτό μας είναι σαφές. Είπατε γιατί κατηγορείται ο Θωμάς και ο Αλέξανδρος. Ναι. Έχετε δίκιο. Θεωρώ κατηγορούνται για ένα κακούργημα και τρία πλημελήματα. Το κακούργημα θεωρώ ότι ήταν η πρόφαση για να επιβληθούν αυτοί οι όροι. Το κακούργημα λοιπόν συνίσταται στο εξής. Λέει η αστυνομία ότι βρέθηκε ένα μπουκαλάκι με κίτρινο υγρό που ονομάζεται εμπριστικό στο δρόμο. Διευκρινίζω, κανένας αστυνομικός δεν λέει ότι είδε τον Λάλο, τον Τιτκόβ ή τον άλλο συλληφθέντα να έχει στα χέρια του, να έχει στο σακίδιό του, να πετάει στο δρόμο, να είναι γύρω του, να φαίνεται ότι μόλις το πέταξε. Δεν αναφέρει τίποτα κανένας αστυνομικός και κανένας άλλος μάρτυρας για αυτό το μπουκαλάκι. Είναι ένα μπουκαλάκι με κίτρινο υγρό, το οποίο εμφανίζεται και σε ένα βίντεο, το φέρνει ένας αστυνομικός, στο το βάζει σε ένα που σακίδιο, βλέπουμε. Ναι, ναι, ναι. Σωστά. Εκεί αυτό το βίντεο έγινε viral. Είχαμε και μία απάντηση ότι το παπί ήταν της αστυνομίας. Ναι, και έχω την άποψη ότι εκεί πήγαινε να φορτωθεί στα παιδιά. Έγινε viral το βίντεο, κάνει ένα βήμα πίσω η αστυνομία, μένει εκκρεμές το μπουκαλάκι. Αυτό που γίνεται βέβαια είναι ότι ενώ φαίνεται καθαρά στο βίντεο ότι αυτό είναι ένα μπουκάλι με κίτρινο υγρό τελεία, περιγράφεται στη δικογραφία ως φέρον δίθεν φυτίλι, το οποίο έχει καεί και σβήσει. Το για πλαστικό να συνειδηθεί ότι αυτό είναι... Δηλαδή μολότος με πλαστικό μπουκάλι. Ναι, ακριβώς. Μάλιστα. Ναι. Επιπλέον και άναψε φυτίλι εκεί στο πλαστικό μπουκάλι. Στο πλαστικό μπουκάλι. Παρ' όλα αυτά και πάλι δεν λέει κανείς ότι το είχαν τα παιδιά. Παρ' όλα αυτά η δίωξη γίνεται για κατοχή από κοινού, γίνεται από τον εισαγγελέα ποινικής δίωξης, ο οποίος χωρίς να το ξέρουμε κάνει τη δίωξη χωρίς να δει τα παιδιά, ενώ υποχρεούται από τον νόμο, υποχρεούται να τους δει, υποχρεούται να τους ακούσει, υποχρεούται να ακούσει τους συνηγόρους τους. Είμαστε έξω από την πόρτα του εισαγγελέα της ποινικής δίωξης 5 ώρες και αφού έχει ασκηθεί η δίωξη για το... Είχαμε στα χέρια μας όχι ένα βίντεο, αλλά 4 διαφορετικά από 4 διαφορετικές γωνίες, που δείχνουν τα παιδιά να είναι στην τελευταία σειρά. Ευτυχώς που υπάρχουν τα βίντεο, κυρία Λεγάκη. Αυτό λέγαμε κι εμείς μέχρι να μας βγει αυτή η απόφαση σήμερα. Τα παιδιά φαίνονται στο βίντεο να οπισθοπατούν και να περιφρουρούν την διαδήλωσή τους, που συνήθως τους λένε δεν περιφρουρείτε. Τα παιδιά περιφρουρούσαν. Δέχονται την επίθεση η οποία φαίνεται. Είμαστε έξω από τον εισαγγελέα ποινικής δίωξης. Δεν μας είδε όμως ποτέ. Μάθαμε μετά ότι η δίωξη ασκήθηκε. Μάλιστα. Οι αστυνομικοί επικαλούνται ότι αυτά τα δύο παιδιά, οι δύο νεαροί, είχαν προηγουμένως συμμετάσχει σε κάποιο άλλο γεγονός. Οι αστυνομικοί περιγράφουν ότι δήθεν στην Πατησίων αυτά τα παιδιά μαζί με άλλους συγκεντρωμένους πετούσαν πέτρες. Στο βίντεο φαίνεται ότι το οδόστρωμα της Πατησίων είναι γυαλί και δεν έχει ούτε βότσαλο. Ότι σπάγανε βιτρίνες μαγαζιών. Στο βίντεο φαίνεται. Βλέπουμε ότι το τα βίντεο με τα μπουκάλια τώρα, θέσεις. Κυρία Λεγάκη, εμείς, όσο εσείς μιλάτε. Ωραία.
Έλεγαν οι αστυνομικοί ότι οι κατηγορούμενοι μαζί με άλλους συγκεντρωμένους προκαλούσαν ζημιές σε διερχόμενα οχήματα. Στα βίντεο όλα είναι καθαρό ότι η κυκλοφορία στην Πατησίων έχει διακοπεί, την έχει διακόψει η αστυνομία. Όπως γίνεται πάντα σε κάθε συγκέντρωση. Είναι σαφές λοιπόν ότι αυτόματα από τα βίντεο και όπως είπα και προηγουμένως, επαναλαμβάνω ότι εμείς προσκομίσαμε 4 βίντεο στην ανάκριση. 4, ούτε ένα ούτε δύο. Και δεκάδες φωτογραφίες. Τα προσκομίσαμε σε στικάκι, τα προσκομίσαμε τυπωμένα. Τα είπαμε, τα παιδιά φυσικά ήταν σε θέση, επειδή είναι και μορφωμένα παιδιά, ήταν σε θέση να περιγράψουν καρέ-καρέ πώς εξελίχθηκε η ιστορία όλη. Και μάλιστα είναι χαρακτηριστικό ότι έλεγαν, και αξίζει νομίζω να το πούμε, ότι αυτή η συγκέντρωση ήταν μια συγκέντρωση όχι μόνο εκδήλωσης αλληλεγγύης προς τους πρόσφυγες που αυτή τη στιγμή έχουν εξωθεί από τα σπίτια και μένουν πάνω στην πλατεία Βικτωρίας. Και πήγε ο Δήμος και αφαίρεσε και τα παγκάκια, μην κάτσουν οι άνθρωποι. Να μην κάθονται οι άνθρωποι. Μάλιστα. Και τα παιδιά τους. Και αυτό που προσπαθούσαν να κάνουν τα παιδιά είναι να προστατεύσουν τους πρόσφυγες από τους φασίστες που την ίδια ώρα είχαν συγκέντρωση. Τους είδαμε, κυρία Λεγάκη, εκεί είδαμε ποιοι ήταν. Τέλος πάντων, κυρία Λεγάκη, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ξενυχτήσατε μαζί μας. Ήταν μια δύσκολη μέρα για εσάς. Να είστε καλά. Να είστε σας καλά. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Εγώ να πω ότι η οργάνωση Ροσινάντε ευχαριστεί θερμά τον Δημήτρη Ματζούκα και τα υπόλοιπα παιδιά της νομικής βοήθειας που βρέθηκαν από την πρώτη στιγμή στο πλευρό των συλληφθέντων, γιατί ζούμε σε περίεργους καιρούς.